για την ομάδα της Τοπικής Επιτροπής Χίου και τον Αναζήνη. Η Τοπική Επιτροπή Χίου προηγείται με 66-63. Και οι αποδοκιμασίες, ο Ανεζήνης ο οποίος θα στοχίσει το rebound από τον Λεκάκο και το φάουλ, 26 δευτερόλεπτα. Ο Λεκάκος στη γραμμή των φάουλ, είναι το τέταρτο φάουλ του Παπαμονιώδη και βέβαια τώρα ο Λεκάκος θα χρειαστεί να φανεί ψύχρεμος, να πετύχει τις ελεύθερες βολές ώστε να μειώσει. Εδώ βλέπουμε τον Λεκάκο, ο οποίος πράγματι μειώνει σε 64-66. Ο Θόδωρας Λεκάκος, ο καλύτερος παίκτης της παιδικής ομάδας, και τώρα 65-66, 26 δευτερόλεπτα. Τον ένα πόντο η κριτική ομάδα. Πιστές, 21 δευτερόλεπτα και το φάουλ που σφυρίζεται στο Χαλαμπαλάκι είναι το τέταρτο φάουλ για το Στέλιο Χαλαμπαλάκι, αθλητή του Όφη, και ο Πιστές, ο οποίος είναι εύστοχος στις ελεύθερες βολές, είναι έτοιμος για μία σημεία ελεύθερη βολή σε ένα παιχνίδι που σίγουρα έμει χωρίς συναγωνισμό στο καλύτερο παιχνίδι του παιχνίδι. Άστοχος! Η ευκαιρία για την κριτική ομάδα, 18 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει το παιχνίδι, να πάρει τη νίκη. 66-65. Λεκάκος. Θα κάνει τον πάσιμο ο Λεκάκος, η προσπάθεια κάτω από το καλάθι. Ευτοχή ο Λεκάκος. Ευτοχή και κερδίζει και φάουλ. 67-66. Ο Λεκάκος είναι η μορφή του σημερινού παιχνιδιού και ενώ βλέπετε τον ηλεκτρονικό πίνακα, 9 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη του παιχνιδιού, ο Λεκάκος δίνει το προβάδισμα στην κριτική ομάδα σε ένα συναρπαστικό παιχνίδι. Ένα παιχνίδι που δίκαια μπορεί να χαρακτηριστεί σαν ο τελικός της διοργάνωσης. 67-66, 9 δευτερόλεπτα και 3 εκατοστά με το Λεκάκο να εκτελεί την ελεύθερη βολή. Και βέβαια τον Κυριάκο Πετράκη να λέει στους παίκτες του να μην κάνουν φάουλ, φοβούμενος βέβαια την πολύ καλή αστοχία που έχουν οι παίκτες της Τοπικής Επιτροπής Χίου στις ελεύθερες βολές. Ο Λεκάκος, ευτοχή ο Λεκάκος, 68-66, 8 δευτερόλεπτα, 7. Η ομάδα της Τοπικής Επιτροπής Χίου επιχειρεί το τρίποντο από πολύ μακριά και είναι εύστοχο. Είναι εύστοχο, 69-68 ακριβώς, με το εύστοχο τρίποντο ήταν ο Χατζηλάμπρου. Παγώνει το κλειστό Λιγαρασού, δίνει την νίκη στην Τοπική Επιτροπή της Χίου σε ένα συγκλονιστικό παιχνίδι που είχαν την ευκαιρία να παρακολουθήσουν οι φίλοι της σχετικής τηλεόρασης, οι φίλοι του μπάσκετ, 69-68, και βέβαια η απογοήτευση στην κριτική ομάδα και τα πανηγύρια. Βλέπετε τι γίνεται, πραγματικά χαμός από τους παίκτες της Τοπικής Επιτροπής Χίου, οι οποίοι κερδίζουν το παιχνίδι με 69-68, ένα παιχνίδι που φάνηκε προς τιμήν ότι έχασαν με ένα εκπληκτικό τρίποντο. Ακόμη και οι ίδιοι δεν μπορούν να πιστέψουν, παίρνουν την νίκη με 69-68 και μαζί την πρώτη θέση. Ενώ 69-68 λοιπόν η Τοπική Επιτροπή Χίου, ένα δραματικό φινάλε εδώ στο κλειστό γυμνασίο της Αλικαρνασσού, και ο Στέλιος Βολιαντόπουλος έχει τον Γιάννη Λαγό, τεχνικό της ομάδας